ένα πολύ δυνατό αμάξι, σχετικά καινούργια συμμετοχή. Κακαράκης Αντώνης λοιπόν, Extreme Tuners, Service Μπεμπέτσε Κούρας, Πύργος. 9-4 ο καλύτερος του χρόνος εχθές. Σήμερα έχω την εντύπωση ότι το βλέπω πιο πολύ πιο αγριεμένο, θα δούμε σίγουρα καλύτερους χρόνους. Για να δούμε τώρα. Δείξτε όλοι τις κάμερές σας, δεν πρέπει να τα χάνουμε αυτά τα περάσματα. Έχω την εντύπωση ότι η κίνησή του δεν ήταν τόσο καλή όσο εχθές. Να δούμε το χρόνο του. 9-2-55 με 2-56.